Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε την κυρία Κατζού για την τοποθέτησή της. Καλώ στο βήμα τον κύριο Αρβηθή, τον Γιώργο, τον συμπροεδρεύοντα, ο οποίος μας έρχεται από σχολείο της Ομογένειας, από την Ουγγαρία. Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, φίλες και φίλοι βουλευτές. Ονομάζομαι Γεώργιος Αρβήθης και εκπροσωπώ το 12 Σχολείο Βουδαπέστης. Ο αθλητισμός περιέχει αρχές όπως ο σεβασμός στον αντίπαλο, η ομαδικότητα, η πειθαρχία, το εφαγωνίζεστε, οι οποίες θα έπρεπε να αποτρεπούν αντί να καλλιεργούν ενέργειες βίας. Και όμως στο σύγχρονο αθλητισμό βλέπουμε συχνά ότι το γήπεδο μπορεί να μετατρεπεί σε πεδίο μάχης. Η βία, με όποια μορφή και αν εκδηλώνεται, είναι ο υπάριθμον ένα αντίπαλος του ποδοσφαίρου. Ακούω χρόνια τώρα πως αυτοί που πάνε στα γήπεδα για να τα κάνουν γιαγιά καρφιά είναι για να βγάλουν τα αποθυμένα τους και πως το γήπεδο λειτουργεί σαν αρένα για τις κοινωνικές εντάσεις. Όμως πλέον δεν πείθεται κανείς. Είναι γεγονός ότι ο αθλητισμός, σαν σωματική δραστηριότητα και σαν θέαμα, προσεκλεί μεγάλες μάζες ανθρώπων. Όμως στα επεισόδια που γίνονται μέσα και έξω από το γήπεδο δεν συμμετέχουν όλοι σε αυτά, αλλά ένα μέρος μόνο. Και σε αυτό πρέπει να επικεντρωθεί η πολιτεία και όχι μόνο. Οι αυστηρές ποινές σε οπαδούς που δημιουργούν τέτοια επεισόδια είναι από τα βασικά μέτρα. Είναι αρκετό όμως? Αλήθεια, μόνο αυτοί ευθύνονται? Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάκτυλό μας. Ένα μεγάλο πλήθος ανθρώπων και φορέων είναι ηθική αυτουργή για την δημιουργία αυτού του φαινομένου. Τα σωματεία που πολλές φορές παρέχουν διευκολύνσεις και προστασία στους οπαδούς αυτούς, παράγοντες και αθλητές που πυροδοτούν την ατμόσφαιρα πριν τον αγώνα, προπονητές και αθλητές που με τις ενέργειές τους ξεσηκώνουν τους οπαδούς, έχουν μερίδιο ευθύνης. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης επίσης έχουν σοβαρή ευθύνη για την επιθετική συμπεριφορά αθλητών και οπαδών. Νεκροταφείο θα γίνει τούμπα, κόλαση και πόλεμο στο Καραϊσκάκι. Με τέτοια πρωτοσέλιδα και άλλα χειρότερα, είναι δυνατόν οι οπαδοί της τοπικής ομάδας να περιμένουν με λουλούδια τους αντιπάλους? Να μπουν ποινές λοιπόν σε όλους αυτούς και σε όσους φανατίζουν τους οπαδούς με τον ένα ή με τον άλλον τρόπο. Στο δύσκολο όμως έργο της πολιτείας πρέπει να συνεργαστούν πολλοί φορείς. Πέρα από πολιτικές διαφορές, όλα τα κόμματα, η δικαιοσύνη, η αστυνομία, οι ομάδες, οι παράγοντες, οι σύλλογοι, οι φίλαθλοι, οι γονείς. Όλοι πρέπει να αναλάβουν το κομμάτι ευθύνης που τους αναλογεί και να συνεργαστούν ώστε να εφαρμοστούν οι νόμοι. Μεγάλη βαρύτητα όμως πρέπει να δείξει η πολιτεία όχι μόνο στη τιμωρία που ακολουθεί μετά τη σύλληψη, αλλά στο πώς θα καταρρεί να μην υπάρχουν πια συλλήψεις. Πρέπει να ψάξουμε τι γεννά τη βία και να αντιμετωπίσουμε την αντικοινωνική αυτή συμπεριφορά στη γέννησή της, στη βάση της, στη σχολική εκπαίδευση και στην έλλειψη παιδείας, εξετάζοντας τη λέξη παιδεία με ξεχωριστό νόημα από αυτό της λέξης μόρφωση. Το σχολείο, η οικογένεια, το κράτος, το φιλικό και εργασιακό περιβάλλον θα πρέπει να γίνουν θερμοκήπια καλλιέργειας των αξιών που προκαλούν το σεβασμό στην ανθρώπινη προσωπικότητα. Η σωστή διαπαιδαγώγηση, η σωστή παιδεία είναι αυτή που μπορεί να μας θωρακίσει από τη σύγχρονη μάστιγα της βίας στα γήπεδα. Τα παιδιά από μικρή ηλικία πρέπει να μοιηθούν στα αθλητικά ιδεώδη μέσα από το σχολείο, τις ακαδημίες και το μαζικό αθλητισμό. Ας κάνουμε ευχή την ελπίδα ότι σύντομα θα έρθει ο καιρός στην Ελλάδα που οι γονείς θα πηγαίνουν στα γήπεδα μαζί με τα παιδιά τους για να χειροκροτήσουν την αγαπημένη ομάδα τους και τις καλές φάσεις της αντιπάλου χωρίς να φοβούνται για την σωματική ακεραιότητα αυτών και των παιδιών τους. Εμείς οι νέοι από την πλευρά μας είμαστε πρόθυμοι να βοηθήσουμε με όποιο τρόπο θέλει η πολιτεία στην καταπολέμηση αυτής της μάστιγας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Αρβηθή. Εξαιρετική τοποθέτηση. Καλώ στο βήμα την κυρία Βανδόρου, τη Μαρία, από το νομό Αχαΐα.